ξεκινήσω λέγοντας ότι σας έχουμε παραδώσει το χτεσινό υπόμνημα που δόθηκε στον Υπουργό Δικαιοσύνης κατά τη διάρκεια της σύσκεψης που είχε συγκαλέσει ο Υπουργός μαζί με το παράρτημα που έχουμε καταθέσει και αφορά αποκλειστικά τις θέσεις του ΑΚΕΛ και τις παραμέτρους που πρέπει να διέπουν την ενιαία αθλητική νομοθεσία για την οποία χτες στη σύσκεψη υπήρξε συμφωνία. Να πω ότι το κείμενο τούτο σήμερα αποστέλλεται και σε όλες τις υπόλοιπες πολιτικές δυνάμεις, έτσι ώστε να επιδιώξουμε, αν είναι δυνατόν, μαζί με τις εισηγήσεις που και τα άλλα κόμματα κατάθεσαν, να καταλήξουμε σε έναν κοινό παρονομαστή και από κοινού, αυτό είναι το ζητούμενο, να επιδιώξουμε, να πετύχουμε την εξυγίαση του Κυπριακού ποδοσφαίρου, το καθάρισμα του στάβλου του Αυγία. Θέλω να πω με αυτή την ευκαιρία, για μια ακόμη φορά, ότι το πιο κρίσιμο και το πιο καθοριστικό δεν είναι ασφαλώς οι συσκέψεις που έχουν την δική τους θετική σημασία, δεν είναι τα όσα λέμε, όλες οι πολιτικές δυνάμεις ή οι αρμόδιες αρχές και κυριότερα η εκτελεστική εξουσία. Αυτό που έχει καθοριστικό ρόλο να διαδραματίσει είναι οι πράξεις μας και τα αποτελέσματα των ενεργειών μας. Θέλω με αυτή την ευκαιρία λοιπόν να διαβεβαιώσω ότι όσον αφορά το ΑΚΕΛ, εμείς θα κάνουμε ό,τι περνά από το χέρι μας για να μην κλείσει άδοξα η συζήτηση γύρω από αυτά τα ζητήματα, ο δημόσιος διάλογος και οι ενέργειες που ξεκίνησαν να γίνουν. Θα παλέψουμε ώστε μέχρι τέλους να ξετυλιχτεί το κουβάρ που άρχισε να ξετυλίγεται, είναι αλήθεια. Τα όσα καταγράφονται και επιβεβαιώνονται με τις πρόσφατες εξελίξεις είναι άκρως ανησυχητικά. Επιβεβαιώνουν ότι η αξιοπιστία του Κυπριακού ποδοσφαίρου έπιασε πάτο. Επιβάλλεται λοιπόν να πράξουμε όσα μας αναλογούν ο καθένας στο ρόλο που έχει και με βάση τις αρμοδιότητες που έχει, ώστε τούτη τη φορά τα πράγματα να προχωρήσουν προς την κατεύθυνση της εξυγίασης του Κυπριακού ποδοσφαίρου. Να πω επίσης ότι ως ΑΚΕΛ, σε αυτό το πλαίσιο, έχουμε καταθέσει μαζί με τους βουλευτές του ΔΥΚΟ εισήγηση για αυτεπάγγελτη εξέταση του θέματος στην αρμόδια Κοινοβουλευτική Επιτροπή Παιδείας. Αναμένεται να αποφασιστεί, αντιλαμβάνομαι, την επόμενη εβδομάδα για το πώς προχωράμε γύρω από αυτό το ζήτημα.